Το θέλω μετά από το βίντεο. Το σβήνεις τον πίνακα, Νίκο. Το σβήνεις τον πίνακα. Κρατάει το σιγάρι. Και τι γίνεται, μωρή. Και εγώ σε αγαπάω. Ναι, και από εδώ. Μισό. Αλέξη, έχεις το Στείλε κάτι αναμνηστικό, έλα. Φυσικά, τι πλάκα τώρα, έρας τέχνης. Α, και εσύ. Εγώ πέσαμε κομμενό. Κατσικάρι παλιτρός. Κυράτρος να βγάλω και να πάω. Ό,τι πεις. Τώρα που βγάλε τα γυαλιά δεν είναι τίποτα. Τίποτα δεν βλέπει τώρα. Έβγαλε και τα γυαλιά. Τίποτα. Στραβωμάρα σκέτη. Να τώρα τα ξαναβάλει και δεν βλέπει τίποτα. Μπράβο, πρεσβείωπας. Να τους. Κλείστε τα κινητά. Γιατί, κυρία?